άλλο θα. Ακόμα μία, γιατί τόση ώρα δεν τραβούσα. Έλα, αυτό από εδώ. Αυτό από εδώ. Έλα. Πώς φυσάει καταρχήν. Προς τα Μούριση τώρα έρχεται. Εντάξει, Δεξί άρα, χέρι, καλά. δηλαδή. Έτσι, ξανά μία ακόμα. Τώρα έχεις ούριο. Το έχει σαν αντιστάθμιστο αυτό. Κοτούλα. Τι γίνεται τώρα αριστερά ή κάτω μια τροχοδρόμηση. Να προσγειωθώ. Ναι, ναι. ρίξε μία. Από αριστερά όμως Πού να ευθεία, προσγειωθώ έτσι. τώρα. Εκεί, εκεί. Εκεί. Μακριά. Α, θα προσγειωθώ στα πλάγια εκεί, στα δεξιά. Ο αέρας είναι στο δεξί σου χέρι. Τώρα Κύριε Στέργιο, το αεροπλάνο σου ετοιμάζεται. το έχεις μούρι, ωραίος. Τέλειο, τέλειο. Ούτε καν ακούμπησε. Να πιάσω εδώ. Πιάνω. Άνετα. Ναι, μας το πιάσει. Δεν το πιάνει, δεν το πιάνει. Να πιάσω εδώ και εδώ. Πιάσει για να δούμε τι γίνεται. Πιάσε εδώ στο μαλακό, Ναι, εδώ. ναι, Στο... πιάσω εδώ, αυτό, Μπράβο. αυτό. Αφού είναι κοντουρλάρεται εύκολα. Ρίχτω στα τελευταία μέτρα στα τέτοια. Θα το πιάσει. εσύ. Τέλειο, δώσε κάτι. Δώσε, βγάλε το εκεί. Φύγαμε. Όχι, γύρνα το. Ωραίο, ωραίο. Τώρα πετάξεις εσύ. Κάτσε να πάω να πιάσω τα πουλιά εκεί απάνω. Ωραίο, έχει ωραίο κοντράστ το βουνό, Ναι. Λοιπόν, θα πιάσω εδώ τώρα μπροστά, Πιάσω όπου θες.